Εντάξει, καλέ. Βίντεο βγάλει τώρα. Ας το κάνω. Σούκι, φύγει το γάλα, σούκι. Ροκ. Βγάζει πιστεύω να το έχει αραιωμένο με νερό. Ναι. Δεν υπάρχει. Κοίτα εδώ, φέρε ένα τέτοιο. Τι. Κάτσε εδώ να κάνεις τώρα τις σισάκια. Έχει γίνει μέσα στα γάλατα. Για βάλτε το από κάτω. Τέλεια. Δεν θέλει. Ναι, σιγά. Κάτω. Μιλάμε ότι δεν μέχρι στιγμή. Συγκεντρωθείτε και πηγαίνετε στο τηλέφωνο σας. Ένα ζώο που ζει στην Αυστραλία.